θανατική καταδίκη του Οργανισμού των Ηνωμένων Εθνών. Υπογράφηκε ο θάνατος του διεθνούς δικαίου. Χτες στην Ουάσιγκτον υπογράφηκε ο νόμος της ζούγκλας, ο νόμος και το δίκαιο του ισχυροτέρου. Οι Ηνωμένες Πολιτείες μπορούν τώρα με τη συνενοχή των ευρωπαϊκών κρατών να δικάζουν, να καταδικάζουν και να τιμωρούν οποιονδήποτε νομίζουν ότι αντιτάσσεται στα σχέδιά τους. Δεν είναι νομίζω υπερβολή να πούμε ότι μπαίνουμε σε ένα νέο μεσαίωνα. Προμηθευτείτε όλοι ρούχα ζεστά, μάλινα, κασκόλ, γάντια, γαλότσες. Μας περιμένει ένας ιστορικός παγετός. Από την αρχή των βομβαρδισμών δήλωσα ότι όσα λέγονται για εθνοκαθάρσεις και ανθρώπινες ευαισθησίες είναι προσχήματα, ότι δεν τους ενδιαφέρουν οι συνομιλίες και οι συμφωνίες και ότι στόχος μοναδικός είναι να μεταβάλουν την αιρετική Ιουγκοσλαβία σε καμένη γη. Και αυτό σκοπεύουν να κάνουν αν δεν βρεθούν μπροστά τους, αν δεν βρεθεί μπροστά τους κάποιο εμπόδιο. Θέλουν να μεταβάλουν τη Σερβία σε μια έρημο από σκόνη και αίμα, για να την επιδεικνύουν στα επόμενα θύματα λέγοντας «Κοιτάξτε τι σας περιμένει αν δεν υποταχτείτε». Εμείς οι Έλληνες θα πρέπει να είμαστε περήφανοι, γιατί μονάχα εμείς σύσσωμα και ομόθυμα είπαμε όχι στη βαρβαρότητα. Στεκόμαστε αποφασιστικά στο πλευρό των θυμάτων, στο πλευρό των Σέρβων, και θέλουμε το τραγούδι μας σήμερα να σκεπάσει τα ουρλιαχτά των σιρήνων και τους κρότους των πυράβλων. Βελιγράδι, σήμερα τραγουδάμε για σένα. Ας τραγουδήσουμε όλοι δυνατά για να μας ακούσουν. Είμαστε στο πλευρό σας. Κουράγιο, το δίκαιο είναι μαζί σας και το δίκαιο στο τέλος πάντα θριαμβεύει. Τέλος, θα έλεγα να τραγουδήσουμε για να μας ακούσουν και οι Ευρωπαίοι. Όμως φοβάμαι πως αυτό είναι μάταιος κόπος. Είναι δυστυχώς οι πιο πολλοί εκεί πάνω εντελώς τυφλοί και εντελώς κουφοί. Πάνε στο γραφείο, μετρώ τους φίλους στο αίμα μετρώ. Είμαι φρεχτάρι με που κλείσει στο σφαγείο. Σήμερα εσύ, αύριο εγώ. Χτυπούν το βράδυ στην ταράτσα τον Ανδρέα. Μετρώ τους φίλους στο αίμα μετρώ. Πίσω απ' τον τοίχο πάλι θα είμαστε παρέα. Τα και εσύ, τα και εγώ. Που πάει να πει
σ' αυτή τη γλώσσα τη βουλή βαστάω γερά